3 Σεπτεμβρίου 2012. Ένας επαρχιακός δρόμος στην Ηλία γίνεται το θέατρο ενός προμελετημένου εγκλήματος που πάγωσε το Πανελλήνιο. Ένας ιερέας πέφτει νεκρός στο χώμα, χτυπημένος από 2 βολές. Στην αρχή η σύζυγός του μιλά για μια άγρια ληστεία από άγνωστους άντρες. Όμως οι μάσκες δεν αργούν να πέσουν. Η αλήθεια που αποκαλύπτεται πίσω από τους τοίχους του σπιτιού του είναι πολύ πιο σκοτεινή από κάθε σενάριο. Ένα απαγορευμένο ειδήλιο, ένας εραστής και ένα κοινό θανάσιμο πλάνο. Αυτή είναι η ιστορία της πρεσβυτέρας και του ανθρώπου που εκτέλεσε την εντολή της. Μια υπόθεση γεμάτη κινησμό που οδήγησε και τους 2 στα ισόβια δεσμά. Ο Θανάσης Αυγερόπουλος και η Θεοδόρα Καρβέλα γνωρίστηκαν πολύ πριν εκείνος πάρει την απόφαση να ακολουθήσει τον δρόμο του Θεού. Εκείνον τον καιρό, ο άντρας που αργότερα θα φορούσε το μαύρο ράσο έβγαζε το ψωμί του δουλεύοντας σε ένα συνεργείο αυτοκινήτων. Η κοινή τους πορεία ξεκίνησε με ένα γάμο και τη γέννηση 3 παιδιών, γεγονός που τους οδήγησε να μετακομίσουν μόνιμα στο χωριό Πυρά της Φωκίδας. Η ήρεμη ζωή της υπαίθρου άλλαξε πορεία όταν ο οικογενειάρχης ένιωσε το κάλεσμα να υπηρετήσει την εκκλησία. Ανέλαβε τα καθήκοντά του στα Πυρά, αλλά και στο διπλανό χωριό Μαυρολιθάρι, ενώ την ίδια ώρα αφιέρωνε χρόνο για να βρίσκεται κοντά σε ανθρώπους που ήταν έγκλειστοι στο σοφρονιστικό κατάστημα του Μαλανδρίνου. Κάποιοι από αυτούς τους φυλακισμένους, όταν έπαιρναν ολιγοήμερη άδεια, επικοινωνούσαν με τον κληρικό για να βρουν οικονομική ενίσχυση. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ένας βαρυπινίτης, ένας άνθρωπος που είχε αφαιρέσει τη ζωή του ίδιου του πατέρα. Ο κατηγορούμενος αυτός συνήθιζε να καλεί τηλεφωνικά διάφορους ιερείς, ζητώντας οικονομική βοήθεια. Σε μία τέτοια κλήση στο σπίτι του κληρικού, το τηλέφωνο σήκωσε η σύζυγός του. Με αυτόν τον τρόπο έγινε η πρώτη τους επαφή και γνωρίστηκαν. Οι 2 τους άρχισαν να μιλούν συχνά, αντάλλασαν γραπτά μηνύματα και όποτε εκείνος έπαιρνε ολιγοήμερη άδεια, έδιναν κρυφά ραντεβού. Μέσω του συγκεκριμένου ανθρώπου η γυναίκα του κληρικού ήρθε αργότερα σε επαφή και γνώρισε τον αγρότη. Αυτός ο κρατούμενος ήταν γνώριμος των αρχών για μικροκλοπές και αδικήματα για παράνομα υλικά. Όσο κυλούσαν οι μέρες και οι εβδομάδες, το ειδήλιο ανάμεσα στη γυναίκα του ιερέα και στον αγρότη γινόταν όλο και πιο δυνατό. Εκείνη την περίοδο η πρεσβυτέρα ανέφερε στον εραστή της ότι ο κληρικός έπρεπε να βγει από τη μέση. Μετά από αλλεπάλληλες επαφές και συνομιλίες, η πρεσβυτέρα και ο Νίκος Παναγόπουλος πήραν την απόφαση να στήσουν τη θανατηφόρα παγίδα στην Ηλία. Ο εραστής πήρε μαζί του ένα όπλο για κυνήγι και αρκετά πυρομαχικά. Περίμενε εκεί μέχρι να φανεί το όχημα που οδηγούσε η αγαπημένη του. Με βάση τα όσα έδειξε η έρευνα, μόλις το όχημα έφτασε στην καθορισμένη περιοχή, η γυναίκα έκανε στην άκρη του δρόμου και είπε μια δικαιολογία, ότι δήθεν έπρεπε να κατέβει για μια προσωπική της ανάγκη. Ο ιερέας κατέβηκε και εκείνος από το όχημα και εκείνη τη στιγμή φάνηκε ο εραστής της γυναίκας του. Πυροβόλησε τον κληρικό 2 φορές, ρίχνοντάς τον νεκρό στο χώμα. Ο ένοχος έγινε άφαντος με τη μοτοσικλέτα του. Η γυναίκα που πήγε κοντά και είδε το άψυχο κορμί του άντρα της, παρέμεινε εκεί, στο σημείο της δολοφονίας. Η πρεσβυτέρα από την πρώτη στιγμή επιχείρησε να αποπροσανατολίσει τις έρευνες των αρχών. Κάλεσε σε βοήθεια έναν οδηγό ταξί που περνούσε από εκεί, καθώς και άλλους ανθρώπους που κινούνταν στο δρόμο. Σε όλους αυτούς δήλωσε ότι
είδε δύο άγνωστους άντρες με μαύρα ρούχα επάνω σε μια μεγάλη μοτοσικλέτα. Οι άγνωστοι αυτοί, κατά τα λεγόμενά της, πλησίασαν τον άντρα της, τον λήστεψαν και του αφαίρεσαν τη ζωή. Στα μάτια των περαστικών, η γυναίκα έμοιαζε χαμένη, με αποτέλεσμα να μεταφερθεί στο ιατρικό κέντρο στα Κρέστενα. Οι γιατροί όμως που τη φρόντισαν κατάλαβαν γρήγορα ότι η συμπεριφορά της δεν μαρτυρούσε αληθινό τρόμο. Όταν ήρθε η ώρα να μιλήσει επίσημα, η γυναίκα έπεσε σε αντιφάσεις. Οι αρχές κατάλαβαν αμέσως ότι το σενάριο της κλοπής ήταν ένα μεγάλο ψέμα. Το ποσό που βρέθηκε πάνω στον νεκρό κληρικό ήταν το πιο ακλόνητο δεδομένο που γκρέμισε τη θεωρία για τη ληστεία. Κατά τη διάρκεια των ανακρίσεων, κάποιοι μάρτυρες αποκάλυψαν στην αστυνομία μία άλλη πτυχή. Η γυναίκα είχε κάνει την ίδια πρόταση και στον προηγούμενο γνώριμό της, τον Γιάννη Μιχόπουλο, τον βαρυπινίτη που τους είχε γνωρίσει, τον αγρότη. Εκείνος ο άντρας όμως φαίνεται πως αρνήθηκε, λέγοντας ότι έτρεφε εκτίμηση για τον ιερέα και δεν είχε καμία διάθεση να αναλάβει το βάρος για ένα ακόμη έγκλημα. Ο Θανάσης Αυγερόπουλος, ο άνθρωπος που δολοφόνησε τον ιερέα, βγήκε στην τηλεόραση για να πει τη δική του αλήθεια. Τα λόγια του φωτίζουν το παρασκήνιο. Ακούστε το ηχητικό ντοκουμέντο. Δεν ξέρω πώς να έπλεξε. Τι ήταν αυτό που όπλησε το χέρι σου? Δεν ξέρω. Έριξα με τη φάτα μάτια και λέω την αλήθεια. Είχε βάλει πολλούς η κυρία. Η κυρία τα ξέρει. Είχε βάλει κι άλλα άτομα για να τον σκοτώσουν. Και εγώ της είχα πει: καλύτερα να χωρίσει παρά να γίνει αυτό το πράγμα. Πώς έγινε εκείνη τη μέρα ούτε ξέρω. Και έριξα με τη φάτα μάτια. Τι σου έλεγε για τον παπά ή η παπαδιά? Ότι θέλει να τον σκοτώσει για να πάρει την περιουσία, να κάνει τη ζωή της άνετη. Γιατί έφαγε τη ζωή της 30 χρόνια, λέει, εκεί πάνω που ήταν. Θα ήταν άνετη, όχι και να ζούσαμε μαζί. Πως εγώ δεν άφηνα την οικογένειά μου για να παραζήσω. Και ότι θα ερχόταν για να βλεπόμαστε τα λοιπά. Και ότι ήθελε να βγάλει το παπά από τη μέση για να μην τα πουλήσει όλα εκεί πάνω. Γιατί ξέρει ότι θα τα πουλήσει. Και αυτό το πράγμα ήθελε να τα γλεντήσει η κυρία όλα. Το φάει όλα. Έχει πάει 30 χρόνια τη ζωή της. Και την κυρία θα πουλήσει εγώ. Εγώ είμαι το μεγαλύτερο θύμα, ο μεγαλύτερο που είχε μέσα στην Ελλάδα. Εσύ όμως γιατί έφτασε σε αυτό το σημείο και το έκανε? Δεν ξέρω. Εγώ πάντως λέω την αλήθεια. Εγώ έριξα με κλειστά τα μάτια με 7 νούμερο σκάγι και σηκώθηκα και έφυγα. Τώρα από εκεί πέρα τι έγινε και μετά από 5 λεπτά ακούω ένα αμάξι πασαριζάνο και έφυγα. Από εκεί πέρα τι έγινε ούτε ξέρω. Πήγα στη δουλειά μου κατευθείαν. Ναι. Πώς έγινε η γνωριμία? Μίλαγε αυτό στο τηλέφωνο, την έβριζε και του λέω: τι βρίζεις, του λέω. Δεν να μιλήσω, του λέω να δω τι γυναίκα είναι, του λέω. Μου δίνει το τηλέφωνο, τη μίλησα και μου λέει: τη χρωστάει με 2.500 ευρώ που του έφτανε στη φυλακή που ήταν και αυτό. Αυτά ήταν τα λόγια του Αυγερόπουλου, πολύ μετά που κατάλαβε τι παιχνίδι του έπαιξε η πρεσβυτέρα. Εμείς θα γυρίσουμε όμως στο σημείο που ακόμα την στήριζε. Της είχα πει εγώ να φέρει τον παπά για να του μιλήσω στο συγκεκριμένο σημείο, όχι για να τον σκοτώσω. Την πίεσα, την κατάφερα και υπέκυψε να φέρει τον παπά. Ήρθε πράγματι στο σημείο εκείνο που περίμενα. Τότε εγώ μίλησα στον ιερέα και του είπα: αγαπώ τη γυναίκα σου. Είδα ότι αντιδρούσε ο παπάς. Γύρισε να μπει στο αυτοκίνητο και του έριξα με το όπλο 2 φορές και αμέσως μετά έφυγα. Θα είναι αμαρτία να πάει μια αθώα στη φυλακή. Από τη μεριά της η πρεσβυτέρα κατέθεσε μεταξύ άλλων τα ακόλουθα. Τον Νίκο τον είδα για πρώτη φορά τον Ιούλιο, μόνο για λίγα λεπτά. Μπήκε μέσα στο αμάξι μου και όταν τον είδα του είπα: εσύ δεν είσαι για μένα. Όταν πήγαινα στον πύργο, εκείνος ήταν πάντα μπροστά μου και δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό. Ήταν μια επαφή καθαρά φιλική. Τον φοβόμουν τον Νίκο, μη κάνει κακό στα παιδιά μου και στον άντρα μου. Οι άνθρωποι στην περιοχή έβλεπαν την καθημερινότητα του αθώου αυτού ιερέα και της πρεσβυτέρας. Ένας κάτοικος χωριού περιγράφει με τον δικό του τρόπο όσα γίνονταν εκεί. Ακούστε τη μαρτυρία. Το χειμώνα μέσα στα χιόνια, όποιο αυτοκίνητο να έμενε, έτρεχε σειρματόσκηνο να βοηθήσει, ας πούμε, και αφελοκερδός δηλαδή. Τέλος πάντων, ο παπάς λειτουργούσε 10 χρόνια εδώ. Εκεί είχε έρθει από την Αθήνα, ζούσε 18 χρόνια συνεχόμενα. Και μικρό παιδί, εδώ μεγάλωσε δηλαδή. Αλλά εγώ τώρα τα 18 χρόνια τελευταία, ας πούμε, που εκεί ήμασταν σχεδόν μαζί. Πήγαινα στο καφενείο που είχε, ταβέρνα. Εκεί έβλεπα όλα τα πράγματα, ας πούμε, πώς γινόντουσαν.
Και άκουσα, ας πούμε, την άλλη φορά, ας πούμε, τώρα στα κανάλια, ότι την έδερνε. Εδώ μάλλον γινόταν το αντίθετο εκεί. Δεν μπορούσε, ας πούμε, να σε επιβάλλει εκεί. Ό,τι ήθελε έκανε. Και η ερώτησή μου εμένα είναι, ας πούμε, γιατί έφτασε στο έγκλημα, αφού είχε πήρε ελευθερία, έπαιρνε το αυτοκίνητο και εξαφανιζόταν 3 μέρες. Πήγαινε Αθήνα, πήγαινε Λαμία, χωρίς να μπορεί να την ελέγξει. Την πήγαινε όπου ήθελε, ας πούμε, διακοπές. Την είχε πάει στο Βόλο, την πρεσβυτέρα, ας πούμε, με τα παιδιά, εκεί δεν τους καλούσε χατήρι. Εκεί. Έρχονται για ένα μνημόσυνο την Κυριακή και μετά, αφού είχαν κανονίσει με τα λεγόμενα εδώ συγγενών, ότι να πάρει και τα παιδιά μαζί τους στην Πελοπόννησο. Αυτή αντιστάθηκε και δεν ήθελε να τα πάρει τα παιδιά. Είχε το λόγο της, ας πούμε. Εκεί. Τελικά φύγανε βράδυ Κυριακή, πήγανε Πελοπόννησο και έγινε αυτό που έγινε. Εμείς πέσαμε από τα σύννεφα. Με μια λέξη, ας πούμε, όλοι οι κάτοικοι εδώ, φίλοι που μιλούσαμε σε τηλέφωνα και τον αντάλλο, μια λέξη ότι τον έφαγε. Έλεγε όλος ο κόσμος, ας πούμε. Γιατί βλέπαμε όλα τα χρόνια αυτά, ας πούμε, το φερσιμό της. Εκεί δεν συμπεριφέρεται σωστά στον Παπαθανάση, καθόλου. Καθόταν ο Παπαθανάσης στο τραπέζι και έκλαιγε συνέχεια, ας πούμε. Θα με φάει, έλεγε, θα με φάει. Ωστόσο, οι νομικοί εκπρόσωποι των δύο πλευρών ακολούθησαν μια σκληρή γραμμή σύγκρουσης. Ο συνήγορος του αγρότη ισχυρίστηκε ότι η γυναίκα ήταν εκείνη που οργάνωσε το θάνατο του ιερέα για να καρποθεί τα υπάρχοντά του. Από την άλλη πλευρά, ο συνήγορος της γυναίκας ανέφερε πως ο έντονος φθόνος ήταν το μοναδικό κίνητρο που οδήγησε τον αγρότη στο έγκλημα. Οι τίτλοι τέλους έπεσαν τον Ιούνιο του 2013 στο μεικτό ορκωτό καβουριοδικείο Αιγαίου, το οποίο επέβαλε και στους δύο την ποινή των ισοβίων δεσμών. Ο Νίκος Παναγόπουλος κρίθηκε ένοχος για αφαίρεση ζωής με πρόθεση, ενώ η πρεσβυτέρα κρίθηκε ένοχη για ηθική αυτουργία στην πράξη αυτή. Η ποινή τους παρέμεινε ίδια και στο μεικτό ορκωτό εφετείο Πάτρας, όταν η υπόθεση οδηγήθηκε σε δεύτερο βαθμό, τον Μάρτιο του 2018, όσο και από το Ανώτατο Δικαστήριο, τον Μάρτιο του 2019. Μέσα από το κελί, η καταδικασμένη γυναίκα αποφάσισε να μιλήσει στα κανάλια. Όσα αναφέρει δείχνουν το θέατρο που παίζει ακόμα και τώρα, αρνούμενη πεισματικά την αλήθεια. Όμως η απομόνωσή της είναι πλήρης. Ούτε τα ίδια της τα παιδιά δεν θέλουν να ακούσουν τη φωνή της, ενώ ένα από αυτά κατέθεσε εναντίον της στην αίθουσα του δικαστηρίου, γκρεμίζοντας με αυτόν τον τρόπο κάθε άμυνά της. Ακούστε τι δήλωσε η ίδια. Τι νιώσατε όταν ακούσατε την απόφαση του δικαστηρίου? Πόνο, πίκρα και στεναχώρια μεγάλη. Πάρα πολύ μεγάλη. Τι περιμένατε, αλήθεια? Περίμενα την αλήθεια. Και η αλήθεια είναι ότι είμαι αθώα. Είμαι αθώα, δηλαδή πώς θα το τους το πω. Δεν έχω κάνει τίποτα. Με κατηγορούν για κάτι που δεν έχω κάνει. Παρ' όλα αυτά, ο εραστής σας είπε ότι δεν είναι εραστής μου. Απλά μιλάγαμε μαζί. Δεν μπορείς να το καταλάβουν αυτό το πράγμα αυτοί οι άνθρωποι. Δεν είναι εραστής μου. Δηλαδή, με έναν εγώ μιλάω στο τηλέφωνο και τον είδα μία φορά. Και άλλες 2 φορές ήταν μπροστά τα παιδιά μου και ο άντρας μου και είναι εραστής μου. Αυτός είπε ότι δεν τον βάλατε εσείς. Όχι. Παρ' όλα αυτά δεν μέτρησε αυτό, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν το έπεισε. Ναι. Εσείς τι υποστηρίξατε στο δικαστήριο, τι είπατε στην απολογία σας? Ό,τι σας είπα. Είναι αθώα, ρε παιδιά, πώς θέλεις να το πω. Είμαι αθώα, τελείωσε. Είμαι και θα το λέω μέχρι να πεθάνω. Δεν έχω κάνει τίποτα. Δεν με πιστέψανε. Πώς αισθανθήκατε όταν είδατε την οικογένεια του συζύγου σας? Πόνο. Πόνο. Γιατί πονάω όπως πονάνε και αυτοί. Εκείνη έχασα τον αδερφό και εγώ στον άντρα μου. Αυτά τα παιδιά σας ήρθαν στο δικαστήριο? Ναι, ήρθαν. Θα ήθελα να μου πει μία μητέρα ποια είναι τα συναισθήματα όταν κρατείται, όταν δικάζεται και βλέπει απέναντί της τα παιδιά της. Πόνο. Πόνο και στεναχώρια μεγάλη. Πόνο για τα παιδιά που δεν έχουν έρθει και μου λείπουν 10 μήνες. Τι πιστεύετε ότι όπλησε το χέρι αυτού του ανθρώπου? Η ζήλια. Η ζήλια και το είπε ο άνθρωπος μόνος του. Η ζήλια και την ήθελα για μένα, ναι, το είπε. Η ζήλια. Το πάθος που είχα για αυτή τη γυναίκα. Εσείς έχετε κάποιο μερίδιο ευθύνη σε αυτό? Σας είπα. Όχι. Εγώ δεν έχω καμία ευθύνη. Αυτά τα λέει όλα. Τον σκέφτεστε, πώς λέγει τον σύζυγό σας? Δεν τον σκέφτομαι. Και δεν με αφήσανε ούτε να βάλω το βάλω να λουλούτσι. Οι 3 αυτοί πρωταγωνιστές της σημερινής τραγωδίας τώρα βρίσκονται μακριά από τον κόσμο.
Ο ιερέας αναπαύεται στο χώμα, ενώ η γυναίκα του και ο Θανάσης Αυγερόπουλος είναι κλεισμένοι πίσω από τα κάγκελα της φυλακής, εκτείοντας την ποινή των ισοβίων δεσμών. Όμως υπήρχε και ένας ακόμη άνθρωπος σε αυτή τη μαύρη διαδρομή. Ο πρώην εραστής, ο Γιάννης Μιχόπουλος. Ο άνθρωπος που είχε εκτίσει ποινή για άλλη υπόθεση και αρνήθηκε να γίνει το όργανο του εγκλήματος και πήρε αποστάσεις από τη γυναίκα. Λίγο καιρό μετά το χαμό του ιερέα, ο ίδιος αποφάσισε να βγει στην τηλεόραση, στην εκπομπή Μίλα, για να αποκαλύψει όσα γνώριζε. Με τα λόγια του φανέρωσε το αληθινό πρόσωπο της κατηγορούμενης και βοήθησε τις αρχές να δέσουν την υπόθεση. Η μοίρα του όμως γράφτηκε με πολύ σκοτεινό τρόπο αργότερα. Αφού πήρε την ελευθερία του και βγήκε από την φυλακή, η υγεία του κλονίστηκε βαριά. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος άφησε την τελευταία του πνοή μόνος του, μέσα στο σπίτι του. Το νήμα της ζωής του κόπηκε απότομα στην οικία του, κλείνοντας οριστικά τον δικό του κύκλο σε αυτήν τη μαύρη ιστορία.